Υπουργέ, φίλες και φίλοι. Πέρα από αυτό, πρέπει να δούμε τι κάνουμε και με τον πληθυσμό που είναι ήδη στη χώρα μας, χωρίς ποτέ να δημιουργούμε πρόσθετους μαγνήτες για να έρθουν κι άλλοι παράνομα. Μας το λένε όλοι οι αναλυτές, μας το λένε οι διεθνείς οργανισμοί, μας το λέει η διεθνής πρακτική και εμπειρία. Όπως το κάνει η Ιταλία, να θυμίσω ότι εκεί έχουμε μια κυβέρνηση η οποία βγήκε με αντιμεταναστευτική ατζέντα πριν από ένα χρόνο, οι ανάγκες της οικονομίας, αλλά θα σας έλεγα και ως ζήτημα εθνικής ασφάλειας και δημόσιας τάξης να καταλογογραφηθούν όλοι όσοι είναι στη χώρα μας αχαρτογράφητοι αυτή τη στιγμή και είναι εδώ πάρα πολλά χρόνια, μιλούν ελληνικά, εργάζονται πολλές φορές μαύρα προφανώς, να μπει μια τάξη σε αυτό το σύστημα. Να θυμάστε ένα πράγμα το οποίο δεν λέγεται στο δημόσιο διάλογο αρκετά και αξίζει να σημειωθεί. Ο συνολικός αριθμός μεταναστών στην πατρίδα μας δεν είναι μειούμενος συν το χρόνο, όχι αυξανόμενος. Παρά τις αυξημένες ροές δηλαδή που είχαμε το τελευταίο διάστημα, τα στοιχεία δίνουν μια διαφορετική εικόνα. Δώστε μας μια τάξη μεγέθους. Μια τάξη μεγέθους να ακούσουμε. Ναι. Θα σας πω αμέσως. Έχουν φύγει πάρα πολλοί, κυρίως αλβανικής καταγωγής, στα χρόνια του κορονοϊού, ψάχνοντας καλύτερα μεροκάματα στην Ιταλία και αλλού. Και από τους 60.000 που ήρθαν παράνομα από 1η Πρώτου του 2021, τα τελευταία 2,5 δηλαδή χρόνια, πήρανε ταξιδιωτικά έγγραφα και προσφυγικά διαβατήρια 92.000. Που σημαίνει ότι ήρθαν 60 και λίγο πολύ φύγαν 92.000 και άρα ο συνολικός αριθμός αυτών έχει μειωθεί. Να σας δώσω τώρα το συνολικό νούμερο. Στη χώρα μας έχουμε 700.000 νόμιμους μετανάστες, οι μισοί των οποίων είναι αλβανικής καταγωγής, οι άλλοι μισοί κυρίως από ευρωπαϊκές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτός ο αριθμός ήταν αρκετά υψηλότερος, έχει μειωθεί περίπου κατά 180.000 τα τελευταία 5 χρόνια και υπολογίζουν οι υπηρεσίες του Υπουργείου και περίπου 300.000, δεν είναι σίγουρος ο αριθμός διότι μιλάμε για παράτυπους, όπως σωστά είπατε, παράτυπους μετανάστες χωρίς χαρτιά. Σε αυτόν τον πληθυσμό των 300.000 θα υπάρξει, πρόθεσή μας είναι, μία λελογισμένη παρέμβαση χωρίς να δημιουργείται, επαναλαμβάνω, κανένας νέος μαγνήτης για προσέλκυση περαιτέρω παράνομων ροών, γιατί αυτός είναι πάντα ο κίνδυνος. Από την άλλη θέλουμε να πάμε από το μαύρο στο άσπρο, θέλουμε να υπάρξει δημόσια τάξη και εφταξία στην Ελλάδα, να ξέρουμε ακριβώς ποιοι είναι εδώ, θέλουμε να ενισχύσουμε τα δημόσια έσοδα, διότι όλα αυτά είναι φόροι και εισφορές στην άσπρη εργασία σε σχέση με τη μαύρη, έτσι δεν είναι. Θέλουμε να μπει μια τάξη. Και θέλουμε προφανώς να βοηθήσουμε και την πιεζόμενη αγορά εργασίας, η οποία χάρη στην πολύ μεγάλη ανάπτυξη που έχουμε τα τελευταία χρόνια, έχουμε δραματικές ελλείψεις σε συγκεκριμένους κλάδους. Ο κύριος Αβγενάκης μίλησε για τον δικό του, που είναι η αγροτική παραγωγή, αλλά το ξέρουμε ότι έχουμε και στον τουρισμό και στις κατασκευές. Δεν μπορούν να προχωρήσουν τα μεγάλα έργα στη χώρα μας, για παράδειγμα το ελληνικό, το νέο διεθνές αεροδρόμιο της Κρήτης, ή ο ΒΟΑΚ ή η γραμμή 4 του μετρό, αν δεν κάνουμε κάτι και στις κατασκευές, για παράδειγμα.